έχω για τα παιδιά που έχουν πρόβλημα στην καρδιά τους. Μήνυμα ζωής και ελπίδας, όσο και ευαισθητοποίησης έστειλαν εκατοντάδες δρομείς που βρέθηκαν στην αφετηρία του 5ου αγώνα δρόμου για την καρδιά του παιδιού, που πραγματοποιήθηκε στο Φόδελε με μεγάλη απήχηση και επιτυχία. Έχουμε απόλυτη Κρήτη δρομής, από Χανιά πάρα πολλούς, από Ρέθινο, από τον Όμορο Σιθίου και από Αθήνα έχουμε κάποιους δρομείς. Χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί ο κόσμος είναι πλέον ευαισθητοποιημένος. Είναι πολύ σημαντικό να δίνουμε τέτοια μηνύματα. Κάνει ο κόσμος να έρχεται και να συμπαραστέτει σε τέτοιες διοργανώσεις. Μικροί και μεγάλοι έσπευσαν μέσα από τη συμμετοχή τους να ενισχύσουν την προσπάθεια του Πανελλήνιου Συλλόγου Ενημέρωσης και Βοήθειας Καρδιοπαθών Παιδιών, ο οποίος αφιέρωσε τον αγώνα στον αείμνηστο Γιώργο Βουράκη, πρώην γραμματέα της κοινότητας Φόδελε, που είχε γεννηθεί με σοβαρή καρδιοπάθεια και έφυγε από τη ζωή πριν από 8 χρόνια. Με μεγάλη συγκίνηση και μάτια δακρυσμένα, το σήμα της εκκίνησης έδωσε η μητέρα του Γιώργου Βουράκη. Είμαι πολύ συγκινημένη και σας ευχαριστώ και πάλι για φέτος, για την 5η χρονιά του αγώνα δρόμου που γίνεται και τιμάται το παιδί μου και την οικογένειά μου. Και εύχομαι σε όλο τον κόσμο να μπορέσει να συμμετέχει με διάφορους τρόπους για να βοηθηθούν αυτά τα παιδιά και οι οικογένειές τους που το έχουν μεγάλη ανάγκη. Ανάμεσα σε αθλητές, μικρούς και μεγαλύτερους, στη διαδρομή των 7 χιλιόμετρων έτρεξε και μεταμοσχευμένος ασθενής που έστειλε το δικό του μήνυμα ζωής. Λέγομαι τον γραμμιστό Κωνσταντίνος, έχω κάνει μεταμόσχευση καρδιάς και θέλω να αφιερώσω αυτόν τον αγώνα σε όλους που μάχονται για αυτή την αρρώστια που εγώ πέρασα, που έχω να την περάσει κανείς. Θέλω επίσης να βοηθήσουμε όσο μπορούμε την δωρεάν οργάνων. Φανταστείτε ότι σήμερα εγώ δεν θα ζούσα αν δεν ήταν αυτοί οι άνθρωποι που δωρήσανε αυτό το δώρο για μένα να δω σήμερα. Η συμμετοχή του κόσμου ήταν μεγάλη και ενθουσιώδης, ακόμη και από τα μικρά παιδιά. Περνάμε μέσα από τις Πορτογαλίες, ένας υπέροχος χωματόδρομος και κατευθυνόμαστε μπρος στο μοναστήρι του Αγίου Παντελεήμονα που είναι ένα πραγματικά κόσμημα, ας πούμε, βυζαντινό. Για 5η χρονιά θα τρέξω κι εγώ. Τρέχουμε για τα παιδιά που έχουν πρόβλημα με την καρδιά τους. Εκτός από τους αθλητές, τη διαδρομή απόλαυσαν περπατώντας ακόμη και οι θεατές, καθώς εκμεταλλεύτηκαν το πολύ καλό καιρό που ήταν σύμμαχος της εκδήλωσης. Τεράστια συμμετοχή έχει. Είμαστε τυχεροί που και η μέρα βοηθάει. Αυτή η ηλιόλουστη μέρα εδώ στο πανέμορφο Φόδελε είναι ό,τι καλύτερο. Ο αθλητισμός, ο εθελοντισμός, όλες αυτές οι δράσεις δίνουν ένα νόημα στην καθημερινότητά μας, στέλνουν ένα μήνυμα προς την κοινωνία που ζούμε, ότι όλοι μαζί μπορούμε να βελτιώσουμε την καθημερινότητά μας.